Δεν μπορώ να βρίσω εγώ ούτε Ιωαννίδη, ούτε παίχτες, ούτε προπονητή. Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Τη γνώμη σου θέλω. Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Τι βλέπεις εσύ να γίνεται? Είμαι μπερδεμένος. Οπαδικά μπερδεμένα τα πράγματα. Με τα πεσήματα μετά του. Αγωνιστικά δεν έχουμε κάνει διπλό. Δεν έχουμε κάνει. Τι θα γίνει? 6 αγωνιστικές έχουν μείνει. Θα κάνεις 6 νίκες. Μα δεν έχουμε κάνει 6 νίκες. Θα κάνουν 6 νίκες, ρε φίλε. Με ερώτηση κάτι και σε απαντάω. Θα κάνουν 6 νίκες. Θα κόψουν τον κόλο τους, διοίκηση, προπονητής και παίκτη να κάνουν 6 νίκες. Τι να σε απαντήσω εγώ αυτή τη στιγμή άλλο, για πες μου. Αυτά που γίνανε σήμερα. Ναι. Τι κυρώσεις θα έχουμε? Μας την έχουν σημαίνει στη γωνία. Και η φάση ποια είναι τώρα? Λέμε δόξα τω Θεώ που αυτός ο παπάς ο απαράδεκτος βγήκε και συνέχισε το μάτς γιατί θα είχαμε άλλα. Απ' τη μία απαράδεκτο και απ' την άλλη να το ανάψουμε λαμπάδα. Βέβαια, ναι, βέβαια. Κοροϊδεύαμε τους άλλους και τώρα πάμε να λουστούμε τα χειρότερα. Η ερώτηση τώρα, εντάξει, δεν ξέρω και το ρεπορτάζ τώρα, δεν είμαι δημοσιογράφος, γιατί τη δεύτερη ειδικά φορά που διέκοψε ο παπάς στον αγώνα και την πρώτη θα πω εγώ τώρα, μπορεί θα γράψει το φίλο αγώνα με επαιτειότητα των παδών του Άρη. Λογικά δεν ξέρω τώρα, θα γίνει πρόστιμο, θα είναι και κλεισμένο το θυρών, δεν γνωρίζω τι θα γίνει. Αλλά ευτυχώς φίλε μου, συνέχισε τον αγώνα ο παπάς, γιατί θα έκανα από σήμερα κηδείες. Από σήμερα. Είμαστε μέσα στο στόμα του λύκου. Και δεν μου λένε να σε ρωτήσω τώρα κάτι εσένα και όλους. Αυτά τα άτομα που μπήκανε μέσα, θα βγει κάποιος και θα τους βρίσει? Θα τους πίνανε εγκέφαλοι? Για πες μου τώρα, τι θα τους πεις αυτούς? Εγώ θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Τι θα τον πεις από το προδομένο αργανό, ρε? Πες μου, τι θα τον πεις, πες μου. Θα πεις έπρεπε να είναι ψύχρεμος. Να μην μπει μέσα. Να μην διακόψει τον αγώνα, ναι, εντάξει, θα συμφωνήσω μαζί σου. Μήπως αυτοί όμως που μπήκανε μέσα, αυτοί οι πολύ λίγοι, είχαν κάποιους σκοπούς να... Δεν είχα κανένα σκοπό, φιλαράκι, κανένα σκοπό δεν είχαν, όχι. Ήταν τρελαμένοι εκείνη την ώρα, ήταν εκτός αυτού και μπήκανε μέσα. Όλοι τρελαμένοι είμαστε. Ναι, όλοι τρελαμένοι, εντάξει. Έχει 10 πιο τρελαμένους από σένα και από μένα. Μας έχει χαλάσει η εβδομάδα, μας έχει χαλάσει η ζωή μας όλοι. Σε ευχαριστώ, αδερφέ, γιατί γίνεται χαμός. Να είσαι καλά, καλό βράδυ, καλό βράδυ. Στον επόμενο, καλησπέρα. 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 Καλησπέρα και υπομονή. Δεν θα πω πολλά για να μην κρατήσω τη γραμμή πολύ.